δείτε αυτή τη στιγμή. Έχει τίτλο υπάρχω. Έγραψαμε συνεργασία Χριστοδουλόπουλου και Πισαγόρα. Ο τίτλος είναι συμβολικός. Αφορά εσάς και εμένα. Υπάρχω σαν άνθρωπος και σαν καλλιτέχνης. Από τον καιρό που εσείς οι γνωστοί και άγνωστοι φίλοι μου με αγαπήσατε και με κάνατε δικό σας. Υπάρχω εφόσον εξακολουθείτε να πιστεύετε ότι εκφράζω τους καημούς αυτά προβλήματά σας, την πίκρα της γενιάς, τον όκτο του εργάτη, της συνοικίας του ανθρώπου, τραγούδι! Και θα υπάρχω όσο υπάρχουν αυγοί, ταπεινοί και τίμοι άνθρωποι του λαού. Να μας έχει πει και ο παπάς το πες του κάποτε να υπάρχει. Και τώρα τραγούδι. Υπάρχω σκλαβατή. Πολύ σεξι. Πιο δυνατά να ακούμε. Πιο δυνατά. Πιο δυνατά, ναι. Δεν πήγαινε στο Γκρικάιτον καλύτερα. Να γνωρίσεις και την ελληνική. Γιατί σταμάτησες, δώσε. Η ζωή μου όλη τώρα. Πήγαν μωρέ πικάν. Η ζωή μου όλη. Εσύ θα πάρεις να κάνεις την τεταγή. Άρε στροσκάν. Δώσε. Κάτσε ρε μαλάκα. Επαγγελματίας, Ρίχτονται. Έχω δώσει και τα δόντια μου για επισκευή και είμαι ξεδοντιά. Κάνε μια επισκευή. Σαν ένα χαμόγελο. Χαμόγελο. Έλα, αυτό έχεις. Τώρα ένα έτσι φτετέι. Ακούστε μπουζούκι. Σκάστε ρε. Το όργανο και έντυπον. Σκάστε ρε beatbox. Δώσε. Χορέψτε κιόλας. Δώσε και σώσε. Καθόλου πουγά ξέρεις. Έλλη με βραγάκι αλάτο. Έλλη και εγώ πια. Έλα βρε, δώσε και σώσε. Ποιο δυνατά, ντε. Άρη καψούρι. Κομμενιάρι. Έλα. Έλα μωρή ταλεντάρα, μωρή παιχτάρα. Σεξι boy ο Στροσκάν. Σεξι Γκρικάιτον. Είσαι σεξι boy. Ποιον άλλο τραγουδιστή ξέρεις. Σεξι David. Σεξι Γκρικάιτον. Πουγά, κάτσε ξέρει, πουγά. Πάρε μου μια πίπα. Πάρε μου μια πίπα πες. Πάλι για τον Αμερικάνο το... Θα μας πεις. Ένα αγγλικό, ένα αμερικάνικο, έλα. Αμερικάνα. Παπαραμερικάνο. Τον πίνει καψουρεύτηκε και ήθελε για να... Τι ήθελε Αυτό. Έλα, γιατί σταμάτησες. Δώσε κι άλλο, δώσε πόνο. Δώσε πόνο. Δώσε. Δώσε πόνο στο Θα γεωπόνο. πεθάνει ο χάρος. Τάσο πουγά. Έλα, μην τρέπεσαι. Πουγά. Το κεφάλα σου πλάκα. Πουγά. Έχεις τραγουδίσει κουρανίτα. Τραγουδάς και τη Βιγκέτα. Είχε μαλλιά. Έλα. Πουγά. Και γέλα. Ένα παιδί που τραγουδάει κανένα κορίτσι στο σχολείο. Πουγά. Τραγούδα ρε. Εγώ. Είσαι καλά. Ισότικο του πάρει. Είσαι ταλέντο. Έλα μόλι παιχτάρα. Το θερινό μάλιστα. Πάρε μια πίπα. Και να σε πάρω κουκλά μου να πάμε για αυτό. Έλα πάμε. Στρος. Ένα χειροκρότημα. Και η Ματίνα. Καλλιτέχνης.
και στα θερμιά να τριμάται. Σε εσάς τα αφιερώνει. Σε εσάς. Και στάρ. Φίλε μου! Φίλε μου! Φίλε μου! Φίλε του. Σε εσάς τα αφιερώνει. Σε ποιον το αφιερώνεις αυτό? Είσαι μια λεπού πονηρή. Κάνε βουλιάρι. Σε ποιον το αφιερώνεις? Ένα σαν φέρει κόκκο. Μια λεπού πονηρή. Κάνετε παρουσιάσεις στο μανάβι του Βελγικό. Πόπο χρειά. Πόπο χρειά. Πάμε τερλέκα. Πάμε τερλέκα. Τερλέκα, τερλέκα! Και λίγο του μπελέκι. Έλα ρε τσέκι να μάνου. Αυτή η πολυκλινική εδώ δεν λειτουργεί. Θα πω του Black Man να σε βάλει πρώτη μου. Ξέρετε που να πάμε. Όπως πηγαίνετε. Κύριε Ρέιμπαν. Κύριε Ρέιμπαν! Κύριε Ρέιμπαν. Τραγουδάει άστο! Δεν έχω ανάγκη εγώ. Ρέιμπαν. Ρέιμπαν! Στο σκάν! Κόλλησε τα γραφικά. Ισχύα! Disconnected from server. Δουλεύει με Windows. Βασίλη τερλέκα! Κάνε λίγο, πώς το λένε. Πάρουμε Ρέιμπαν! Βασίλη τερλέκα! Λίγο Blackman. Τερλέκα! Κάνε λίγο πανικό. Τι να κάνουμε πολύ. Ξέρετε να πάμε ρε. Το βάζει και μετά τον αλλαγό. Τραγούδι τώρα! Άντε να μπορεί. Τώρα φτάσαμε. Δεν πειράζει. Κάποτε το παλιό καιρό τον τελευταίο, οι άνθρωποι έπινανε φραπέ κοπανισμένο καφέ. Και μια κυρία Σεργιατούδη Μήτρα Γιάννη, χωρίς καφέ δεν μποράει ούτε λεπτό να κάνει. Και μια μέρα του καφέ βγήκε να ψωνίσει, τον δίνει στον αντρίκο της να της τον κοπανίσει. Πολύ σεξι. Τέλος να τον έκανε στήλο, εσύ θα τον εκοπάνα τον καφέ. Του άρεσε η προσφορά εκείνη και από πολύ κοπάνα Σφαιρικό έκανα φάτε. Πόσο μαλάκας είσαι, ξέρεις. Έλα ρε χοντροκοπιές. Καλά σε λέει μάχο. Κοντροκοπιές. Σε μάλακας. Κοντροκοπιές. Μπρος. Έλα μωρή, Ελληνάρα. Για κάντε λίγο τα γυαλικά κάτω να δούμε το μάτι. Το θες το μάτι. Θα σε πάρω τηλέφωνο, δεν έχω κάρτα. Όχι, εσάς, εσάς. Σε πάρω τηλέφωνο. Θα πάρω κινητό ρε μαλάκα. Μαλάκα, ούτε το πιστεύω. Τόσο. Είχε δική μου σύνθεση, δική μου. Ω, συνθέτης και τραγουδιστής. Και συνθέτης για όλα, πολύ τι καμπατζίδι και τι βλακίες. Μr. Ρέιμπαν. Πώς σε λένε ρε. Χρυσούλη. Χρυσούλη. Πες τα Χρυσόστομα. Πες τα Χρυσούλη. Πες τα Χρυσόστομε. Από μικρό να με φωνάζουν χριστουγεννικά, οι γυναίκες με Χριστούγεννα. Είσαι χρυσός κι αλλού. Κλώς σε φωνάζανε 5 Θα πει άλλο, θα πει άλλο, θα πει άλλο. Ακούστε, ακούστε, ακούστε. Τις μιμείς τώρα το τραγούδι που είναι χείρα. Ωραία, πείτε. Ναι. Να σας πω τα λόγια. Πείτε, Μαρία. Όχι, κανονικά τραγουδιστά. Στον δρόμο μου συνάντησα τη Γιάννη ένα βράδυ και μου λέγε τι άδικα το Πολύ Δώσε, δώσε. γιατί δεν έφευγε. Έχουμε ένα καλλιτέχνη εδώ πέρα. πληρώσουμε. Στο φυγάδι τον έστειλε στον αριθμό της. Έχουν προτείνει στις αστικές συγκοινωνίες. Στα Αθηνά.